Ώρα καλή, καλό ταξίδι, το καλό. Σου το έχω πει, στις γυναίκες θα δίνεις το 5 και θα κρατάς το 95. Αλλά εσύ κάνεις τελείως το ανάποδο. Θεοφάνη, μπορείς σε παρακαλώ να βγεις ένα λεπτό? Αυτός είναι ένας κομπιούτερ, Θεοφάνη. Θα κωδικοποιήσει τις μελέτες σου, θα κάνει πράξεις, θα φτιάχνει σχέδια και υπολογισμούς. Πού το βρήκες αυτό? Έρχονται μεγάλες μέρες για σένα, Θεοφάνη. Σου έχω αφήσει το βιβλίο με τις οδηγίες. Επίσης το συμβόλαιο, λεφτά και τα κλειδιά του αυτοκινήτου. Και εσύ πού θα πας? Δεν ξέρω, Θεοφάνη. Θέλεις να πάω να την βρω, να της μιλήσω? Δεν ωφελεί, Θεοφάνη. Λοιπόν, αντίο. Θα ξαναγυρίσεις? Δεν θα ξαναγυρίσω. Τότε φεύγω κι εγώ. Τι μου άφησες τα κλειδιά, ξέρω από αυτοκίνητα. Και πού θα πας, Θεοφάνη? Όπου βρω. Και τι θα γίνουν εδώ τα πράγματα? Άστα να αναλύσουνε κουρούνες. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε, Θεοφάνη. Δουλέψαμε μια ζωή. Εγώ λοιπόν φταίω. Με πνίγει ο τόπος, Θεοφάνη. Όλα μου θυμίζουν κάτι.